Πίστην στην πατρίδα, υπακοήνη στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήνη στους ανωτέρους μου, να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας, τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστην και αφοσίωση, μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου, τα σημαίας, να μην τας εγκαταλείπω, μηδέν να αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκισθέντες, ατένας! Πέντε.